Το ένστικτο της επιβίωσης είναι η πιο δυνατή κινητήρια δύναμη στον άνθρωπο. Μια δύναμη που τον καθιστά δυνατό να κάνει τα πάντα για να παραμείνει ζωντανός. Ακόμη και να φάει τον ίδιο τον φίλο. Ήταν Οκτώβριος του 1972 όταν η ομάδα Rugby Old Christians από την Ουρουγουάη είχε αγώνα με την αγγλική ομάδα των Old Boys στο Σαντιάγο της Χιλής. Ο πρόεδρος της ομάδας, Δανιέλ Χουάν, ναύλωσε αεροπλάνο όπου θα μετέφερε τους νεαρούς παίκτες στη Χιλή πετώντας τους πάνω από τις Άνδεις. Μέσα στο ελικοφόρο αεροσκάφος βρίσκονταν 45 άνθρωποι, 5 μέλη του πληρώματος και 40 επιβάτες. Η ομάδα Rugby Old Christians μαζί με φίλους και συγγενείς. Καπετάνιος της πτήσης ήταν ο Χούλιο Σίζαρ Φεράδας, ενώ συγκυβερνήτης του ήταν ο Ντάντε Χέρτορ Λαγκουράρα. Το αεροπλάνο απογειώθηκε από το αεροδρόμιο του Καράσο στις 12 Οκτωβρίου 1972, όμως μια καταιγίδα δεν τους επέτρεψε να συνεχίσουν το ταξίδι τους και έτσι προέβησαν σε αναγκαστική προσγείωση και διανυκτέρευση στη Μεντόζα της Δυτικής Αργεντινής. Ο καιρός, το πρωινό της επόμενης μέρας δεν βελτιώθηκε και πολύ, όμως αναμένονταν καλύτερες καιρικές συνθήκες κατά το απόγευμα της ίδιας μέρας. Έτσι, το αεροπλάνο και οι 45 επιβαίνοντες του ξεκίνησαν στις 2 και 18 το απόγευμα της Παρασκευής 13 Οκτωβρίου 1972 για το ταξίδι τους. Ένα ταξίδι που δεν θα έφτανε ποτέ στον προορισμό του. Το ελικοφόρο αεροσκάφος το οποίο ναύλωσε η ομάδα ήταν ένα Fairchild FH227D, ένα μοντέλο που δεν άντεχε την πίεση και τα μεγάλα υψόμετρα, ενώ ήταν και ένας τύπος αεροσκάφους με αρκετές συντριβές και θύματα στο βιογραφικό του. Λόγω του μοντέλου του αεροπλάνου, η πτήση δεν θα περνούσε ποτέ από τις Άνδεις, καθώς δεν θα άντεχε να ανέβει αρκετά ψηλά, με την πορεία να χαράσεται γύρω από τα απόκρημνα βουνά και διαμέσου ενός περάσματος. Καθώς όμως ο πιλότος βρισκόταν στη μέση του περάσματος, ζήτησε από τον πύργο ελέγχου άδεια να κατευθυνθεί βόρεια και να ξεκινήσει την κάθοδό του, καθώς είχε την εντύπωση πως πέρασε τα βουνά και πως πλησίασε στο αεροδρόμιο χωρίς να υπολογίσει σωστά τη θέση του, λόγω και της κακοκαιρίας. Ούτε όμως το κέντρο ελέγχου της εναέριας κυκλοφορίας της Χιλής υπολόγισε ορθά την θέση τους, με αποτέλεσμα να του δώσει την άδεια. Το ελικοφόρο με τους 45 επιβαίνοντες πετούσε σε υψόμετρο 5.500 μέτρων και κατέβηκε στις 3.500 μέτρα μετά την άδεια του πύργου ελέγχου. Όμως, εξακολουθούσε να πετάει περικυκλωμένο από πυκνά άσπρα σύννεφα. Καθώς μείωναν την απόστασή τους από το έδαφος, έπεσαν σε κενό αέρος, με αποτέλεσμα αρχικά μερικές αναταράξεις, για τις οποίες οι επιβάτες γελούσαν και χαιρόντουσαν. Το χαμόγελο όμως έσβησε από τα χείλη τους όταν το αεροσκάφος έπεσε ξαφνικά από ύψος αρκετών εκατοντάδων μέτρων και φανερώθηκε το τρομερό λάθος του πιλότου. Η πτήση όχι μόνο βρισκόταν πάνω από τις Άνδεις, αλλά πετούσε σε απόσταση μόλις μερικών μέτρων από τις βουνοκορφές των Άνδεων. Ο πιλότος προσπάθησε να σηκώσει τη μύτη του αεροσκάφους για να ξεφύγει από το πέτρινο τείχος που σηκωνόταν μπροστά τους. Το αεροσκάφος χτύπησε το βουνό 2 με 3 φορές, καθώς ο πιλότος εξακολουθούσε να παλεύει να σηκώσει τη μύτη για να γλιτώσουν το αναπόφευκτο. Ήταν 3 και 34 όταν το κάτω μέρος της ουράς ξεκόλλησε, ενώ η επόμενη σύγκρουση έσπασε το φτερό, μοιράζοντας το αεροπλάνο στη μέση, παίρνοντας μαζί του τον χώρο αποσκευών και 2 σειρές καθισμάτων. 3 επιβάτες και 2 μέλη του πληρώματος χάθηκαν μαζί με την ουρά. Ο εφιάλτης όμως για τους υπόλοιπους δεν τελειώνει εδώ. Το μπροστινό μέρος του αεροπλάνου εξακολουθεί να βρίσκεται στον αέρα πριν να πέσει στο χιόνι και να συρθεί με ταχύτητα 350 χιλιόμετρων ανά ώρα στη βουνοπλαγιά για περίπου 725 μέτρα, πριν να συγκρουστεί σε μια σωρό από χιόνι συνθλίβοντας το πιλωτήριο, σκοτώνοντας ακαριαία τον πιλότο και τραυματίζοντας σοβαρά τον συγκυβερνήτη. Από τη συντρεβή του αεροσκάφους επιβίωσαν 33 εκ των 45 επιβατών. 5 άτομα έχασαν τη ζωή τους ακαριαία, ενώ 7 αγνοούνταν. Από την πρώτη κιόλας στιγμή ξεκίνησε ο αγώνας των επιζώντων για να κρατηθούν στη ζωή
καθώς οι συνθήκες που επικρατούσαν στο σημείο της συντριβής ήταν πρωτόγνωρες και ακραίες για αυτούς. Άνθρωποι που μεγάλωσαν στο ηλιόλουστο Μοντεβιδέο της Αργεντινής και δεν είχαν δει χιόνι ποτέ στη ζωή τους, τώρα έπρεπε να προστατευτούν από το πολικό ψύχος. Φόρεσαν ό,τι ρούχα βρήκαν μπροστά τους για να προστατευτούν από το κρύο και ξεκίνησαν άμεσα τις διαδικασίες μεταφοράς των νεκρών εκτός των συντριμιών του αεροπλάνου, από το οποίο έμεινε μόνο η μισή καμπίνα. Καμπίνα η οποία έμελε να είναι το μοναδικό καταφύγιό τους μέσα στη λευκή κόλαση που βρίσκονταν, καθώς γύρω τους απλώνταν εκατοντάδες χιλιόμετρα χιονιού και απόκρημνων βουνών. Όσοι κατάφεραν να μείνουν ζωντανοί έβγαλαν από το εσωτερικό του κουφαριού του αεροπλάνου τα καθίσματα για να το χρησιμοποιήσουν ως καταφύγιο, όπου και στριμώχθηκαν σε ένα χώρο 2,5 επί 3 μέτρα. Για να κρατήσουν το κρύο έξω από την καμπίνα, τοποθέτησαν τα καθίσματα όπως και βαλίτσες στην τεράστια τρύπα που άφησε η σύγκρουση, δημιουργώντας ένα αυτοσχέδιο τοίχο, ενώ χρησιμοποίησαν τα καλύματά τους για να κρατηθούν ζεστοί. Το πρώτο βράδυ, ακόμη 5 άτομα έχασαν τη ζωή τους, καθώς υπέκυψαν στα βαριά τραύματα που υπέστησαν κατά τη διάρκεια της συντριβής, ενώ την ένατη μέρα ακόμη μια γυναίκα απεβίωσε από τα τραύματά της. Για να μην πεθάνουν οι υπόλοιποι από την δίψα, ξύλωσαν μεταλλικά κομμάτια από το κάτω μέρος των καθισμάτων και τοποθετούσαν χιόνι πάνω, το οποίο με τον ήλιο έγιωνε και έσταζε μέσα σε άδεια μπουκάλια κρασιού. Ακόμη, για να μην τυφλωθούν από το χιόνι, έφτιαξαν αυτοσχέδια γιαγιά ήλιου. Το μεγαλύτερο πρόβλημα των επιζώντων όμως ήταν η έλλειψη φαρμάκων, αλλά κυρίως η μειωμένη ποσότητα φαγητού. Η μοναδική τροφή που είχαν ήταν 8 σοκολάτες, μία κονσέρβα με μύδια, 3 μικρά μπουκάλια μαρμελάδας, μία κονσέρβα αμύγδαλα, μερικοί χουρμάδες, ζαχαρωτά, αποξηραμένα δαμάσκηνα και μερικές μπουκάλες κρασιού. Φαγητά στα οποία έκαναν εξαιρετική οικονομία, καθώς τριγύρω δεν υπήρχε ίχνος βλάστησης ή ζώων για να κυνηγήσουν. Τα αποθέματα τους όμως εξαντλήθηκαν γρήγορα. Μέσα σε μία εβδομάδα δεν έμεινε ίχνος τροφής και οι επιζώντες έτρωγαν κομμάτια από το αεροσκάφος. Το βαμβάκι και το δέρμα από τα καθίσματα μπήκαν στο μενού τους. Μέσα στα συντρίμμια οι επιζώντες βρήκαν ένα μικρό ραδιόφωνο, όπου άκουγαν για τις έρευνες που γίνονταν για εντοπισμό τους μέσα στα βουνά των Άνδεων. Ήταν στις 22 Οκτωβρίου όταν ο εκφωνητής είπε αυτό που δεν ήθελαν να ακούσουν ποτέ. Οι επιβάτες της πτήσης 571 των Ουρουγουανών αερογραμμών θεωρούνται νεκροί και πως οι έρευνες για εντοπισμό των συντριμιών δεν καρποφόρησαν και έτσι τερματίζονται. 10 μέρες μετά το δυστύχημα, αντιμέτωποι με το ενδεχόμενο να μην τους βρει ποτέ κανείς και αντιμέτωποι με το κρύο και την πείνα, οι επιζώντες βρήκαν καταφύγιο στον κανιβαλισμό για να κρατηθούν στη ζωή. Η ομάδα αποφάσισε συλλογικά να καταναλώνει τη σάρκα των νεκρών που κοίτονταν δίπλα τους μέσα στο χιόνι. Μια απόφαση που δεν ήταν εύκολη, καθώς οι νεκροί ήταν οι φίλοι, οι συμμαθητές και οι στενοί συγγενείς τους. Την αρχή έκανε ο φοιτητής ιατρικής Ρομπέρτο Κανέσα, ο οποίος, χρησιμοποιώντας σπασμένο γυαλί, έκοψε ένα κομμάτι σάρκα, το έβαλε στο στόμα του και το κατάπιε γεμάτο σαηδία. Και άλλοι ακολούθησαν το παράδειγμά του διστακτικά, όμως υπήρχαν και εκείνοι οι οποίοι αρνούνταν να προβούν σε αυτή την αποτρόπαια όπως την θεωρούσαν πράξη. Όταν όμως η πείνα έφτασε στο απροχώρητο και η μόνη τους επιλογή ήταν να φάνε τις σάρκες των νεκρών τους φίλων, και οι τελευταίοι επιζώντες έριξαν τις αμυνές τους και γεύτηκαν ανθρώπινο κρέας. Ένα γεύμα που από την αηδία που προκαλούσε στην αρχή, στη συνέχεια έφερνε εφορία, όταν οι επιζώντες ξεκίνησαν σιγά σιγά να αποκαθιστούν τις δυνάμεις τους και να συνηθίζουν στη γεύση και υφή του ανθρώπινου κρέατος. Για να δικαιολογήσουν την πράξη τους, παρομοίωσαν την κατανάλωση του ανθρώπινου κρέατος με τη Θεία Κοινωνία, όπου έτρωγαν το σώμα και έπιναν το αίμα του Ιησού Χριστού. Το κρέας όμως δεν καταναλωνόταν ομό, καθώς περιείχε κινδύνους μόλυνσης. Έτσι, το έκοβαν σε λωρίδες και το αποξέρναν στον ήλιο. Αρχικά, κατανάλωναν μόνο το δέρμα, τους μυείς και το λίπος. Όταν όμως η σάρκα εξαφανίστηκε, τότε οι καρδιές, οι πνεύμονες, ακόμη και οι εγκέφαλοι των νεκρών μπήκαν στο μενού. Οι επιζώντες όμως
δεν περιορίστηκαν μόνο στην περιοχή γύρω από το κουφάρι του αεροπλάνου. Συχνά πυκνά εξερευνούσαν την γύρω περιοχή με τα αυτοσχέδια πέδιλα χιονιού που έφτιαξαν με κομμάτια από το αεροσκάφος. Κάπως έτσι εντόπισαν την ουρά του ελικοφόρου και νεκρούς τους 5 από τους 7 αγνοούμενους, κάτι που ανέβασε τον αριθμό των νεκρών στους 16. Οι νεκροί όμως έμελε να αυξηθούν, καθώς το βράδυ της Κυριακής 29 Οκτωβρίου μία χιονοστιβάδα έθαψε το κουφάρι του αεροπλάνου και ενώ οι επιζώντες κοιμόντουσαν μέσα του σκοτώνοντας ακόμη 8 άτομα, ενώ ακόμη 3 άτομα έχασαν τη ζωή τους λίγες μέρες αργότερα, 2 από την γάγκρενα λόγω μολυσμένων πληγών και ο τρίτος από ασιτεία, επειδή δεν ήθελε να καταναλώνει πλέον ανθρώπινο κρέας, φτάνοντας να ζυγίζει μόλις 25 κιλά. 2 μήνες μετά τη συντριβή του αεροσκάφους, οι προμήθειες και οι ελπίδες τους για σωτηρία εξαφανίζονταν με γοργούς ρυθμούς. Έτσι, στις 12 Δεκεμβρίου 1972, 61 μέρες μετά το δυστύχημα, ο Νάντο Παράδο, ο Ρομπέρτο Κανέσα και ο Αντώνιο Βιζιντίν άρπαξαν μερικές προμήθειες, έφτιαξαν ένα τεράστιο υπνόσακο και για τους 3 τους και ξεκίνησαν να ανεβαίνουν το βουνό για να βρουν βοήθεια. Στον δρόμο τους προς το βουνό εντόπισαν τα πτώματα των 2 εναπομείναντων αγνοουμένων που τα πέταξε η πρόσκρουση πάνω στην πλαγιά, αρκετά μέτρα μακριά από το σημείο που σταμάτησε το αεροσκάφος. Οι 3 τους ανέβαιναν την πλαγιά με την ελπίδα ότι αν θα φτάσουν στην κορυφή της να δουν τα καταπράσινα λιβάδια της Χιλής να απλώνονται μπροστά τους. Όταν έφτασαν όμως εκεί, μετά από 3 ολόκληρες μέρες περπατήματος, ένα αποκαρδιωτικό θέαμα τους περίμενε. Αντί για καταπράσινα λιβάδια, χιόνι και απόκρημνα πανύψηλα βουνά απλώνονταν μέχρι εκεί που έφτανε το μάτι τους. Ο Παράδο και ο Κανέσα έστειλαν τον Βιζιδίν πίσω στο καταφύγιο με ένα μήνυμα προς τους υπόλοιπους, πως οι 2 τους θα προχωρούσαν μέχρι τέλους, είτε που θα έβρισκαν βοήθεια, είτε που θα πέθαιναν προσπαθώντας. 8 μέρες πέρασαν από την μέρα που έφυγαν από το καταφύγιο, διανύοντας μία απόσταση 40 περίπου χιλιόμετρων μέσα στα χιόνια, όπου εντόπισαν ένα βοσκό πάνω στο άλογό του στην αντίπερα όχθη ποταμού. Προσπάθησαν να επικοινωνήσουν μαζί του, όμως ο θόρυβος από τα νερά του ποταμού το καθιστούσε αδύνατο. Τότε ο βοσκός έδεσε ένα κομμάτι χαρτί και ένα μολύβι σε μία πέτρα και τους την έριξε. Ο Παράδο έγραψε πάνω της: «Έρχομαι από ένα αεροπλάνο που έπεσε στα βουνά. Είμαι ο Ουρουγουανός. Περπατάμε εδώ και 10 μέρες. Ο φίλος μου είναι τραυματισμένος. Στο αεροπλάνο υπάρχουν ακόμη 14 τραυματίες. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα από εδώ και δεν ξέρουμε πώς. Δεν έχουμε καθόλου φαγητό. Είμαστε αδύναμοι. Πότε θα έρθεις να μας πάρεις? Σε παρακαλώ. Δεν μπορούμε καν να περπατήσουμε. Πού είμαστε?» Ο βοσκός διάβασε το γράμμα που του έριξε ο Παράδο. Κοίταξε τον Παράδο, κοίταξε το γράμμα και έριξε στον Παράδο ένα κομμάτι τυρί. Τους φώναξε αύριο. Την επόμενη μέρα το χάραμα έφυγε βιαστικά με το άλογό του φέρνοντας βοήθεια. Όταν τα νέα έσκασαν πως η πτήση 571 έχει ακόμη επιζώντες, η περιοχή πλημμύρισε δημοσιογράφους. Y por los compañeros que fallecieron estoy contento porque sé que están en el cielo. ¿Cuántos sobrevivientes hay allá? En este momento dejamos 14 compañeros. Στις 22 και 23 Δεκεμβρίου όλοι οι επιζώντες διασώθηκαν με ελικόπτερα που έφτασαν στο σημείο. Όταν οι επιζώντες ρωτήθηκαν τι έτρωγαν τόσο καιρό, απέφυγαν να απαντήσουν, ενώ στη συνέχεια είπαν πως έτρωγαν ένα είδος στυριού. ¿Cómo pudieron sobrevivir ustedes? ¿De qué se alimentaban? Bueno,
sobre ese tema. Sí. no contestar. Nosotros nos cedían los alimentos para que estuviéramos fuertes a los que hacíamos las excursiones y fue realmente racionar a muerte, los demás comían poquísimo y no había casi comida. Η αλήθεια όμως δεν άρχισε να φανερωθεί. Στις 26 Δεκεμβρίου στον τύπο δημοσιεύτηκαν φωτογραφίες από σκελετωμένα πτώματα, κάτι που δεν δικαιολογείτο, καθώς το χιόνι διατηρεί τις ορούς ανέπαφες, αλλά και φωτογραφίες από ένα μισοφαγωμένο πόδι. Οι επιζώντες αναγκάστηκαν να προβούν σε συνέντευξη τύπου, όπου μίλησαν για τις 72 μαρτυρικές μέρες που πέρασαν στο βουνό και παραδέχθηκαν την πράξη τους, ζητώντας παράλληλα την κατανόηση από τις οικογένειες των νεκρών. Κάτι που έγινε. Οι πλήστοι νεκροί βρίσκονται σήμερα θαμμένοι σε ομαδικό τάφο κοντά στο σημείο της συντριβής του αεροσκάφους, ενώ στον χώρο κτίστηκε μνημείο για τους πεθαμένους της πτήσης 571. Τα συντρίμμια του αεροπλάνου συγκεντρώθηκαν και κάηκαν. Οι επιζώντες συνεργάστηκαν μεταξύ τους και έγραψαν 2 βιβλία για το συμβάν, ενώ γυρίστηκε και ταινία για το τι τους συνέβη. Οι πράξεις των 16 επιζώντων σε πολλούς φαντάζουν μακάβριες, παρατραβηγμένες και αηδιαστικές, σε άλλους όμως απόλυτα δικαιολογημένες και σεβαστές. Η ιστορία των επιζώντων της πτήσης 571 των Ουρουγουανών αερογραμμών είναι ένα τραντακτό παράδειγμα μέχρι πού μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος όταν το αίσθημα της επιβίωσης ξυπνήσει.